Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Roblox. Αυτή είναι η ξαδερφή μου τώρα. Θα παίξω Roblox και όλοι θα παίξουμε. Οκ. Θα την κάνουμε join. Ποιος θα με κάνει join? Εγώ. Κι εγώ. Τι παίζουμε όμως? Παίζουμε αυτό. Όχι, είναι βαρτό. Κοίτα, περίμενε. Το σόι σου. Το σόι σου. Να, το σόι σου. Oh my god. Παιδιά, θα παίξουμε το σόι σου. Όχι! Ποιο θα παίξουμε? Θα παίξω αυτό. Παιδιά, πρώτη φορά στο Roblox. Έχει πολλά ελληνικά εδώ. Oh my goodness. Μην πατήσεις το κουμπί. Το παιχνίδι τρόλι. Θα παίξουμε αυτό. Πούπου. Οκ. Είναι τρομακτικό. Θα μας κυνηγάει μια γρία σκατόφατσα. Ναι, μην βρίζει γιατί κάνω και βίντεο κιόλας. Άρα τις κάνουμε. Α, είναι σαν το αληθινό. Μακάρι να είμαστε μαζί. Αλλά το ξέρω ότι δεν θα είμαστε. Όχι. Α, είμαι και με άλλα παιδιά. Πότε θα είμαστε. Και έχει το τραγούδι το ανατριχιαστικό που σε κυνηγάει η γριά. Αλήθεια. Περίμενε τώρα, έρχομαι. Μπήκα απλά σε άλλο παιχνίδι. Δεν είμαι εγώ εκείνη. Δεν ξέρω. Πού είσαι ρε κουλά? Κούλα, Να κάνεις μπάρα. Όχι. Ούπα. Κούλα, κούλα. Χάι. Χόλα σενιόρα. Να βλέπεις, δεν έχω κοινό. Μπορούμε να αλλάξουμε τέτοιο. Δεν πειράζει, πάμε. Και όπου έχει αυτό σημαίνει ότι είναι γριά. Οκ. Αλλά δεν έβα. Φοβάμαι. Είναι πάνω η γριά. Γρήγορα πάμε στις σκάλες. Οκ. Ακού. Πήγε στο γυμναστήριο. This will always be my favorite Πρέπει να show. πούμε στο σπίτι της. Μάλλον. I'm going to punish you. Πού είσαι? Γιατί αυτό το παιχνίδι θα παίξει. Εγώ έπεσα. Πήγαινε κάτω. Πήγαινε κάτω και πάρε όλο θα μας που τέτοιο. I look fabulous today. Yes! Ή απλά κρύψου. Δεν ξέρω τι κάνει. Δεν μπορείς να το πάρεις, δεν ξέρω γιατί. Η γριά! I will make sure you'll never bother me again. Πήγε γρήγορα μέσα εδώ. Όχι, θα έρθει μέσα. Stay out of my Δεν house, μπορείς να τα πάρεις. rat. Α, μπορείς. The fuck? Stay out of my house, you little brat. Α, έχεις τρία πράγματα. Περίμενε. Γυρνάει η γριά. Γίνεται. Έλα πάμε. Βγες έξω. Βγες έξω, όχι. Η γριά είναι πάνω. Στην ταράτσα. Κοίτασε ποια ταράτσα. Σε κυνηγάει. Όχι. Για εδώ. Δεν είναι η γριά. Η γριά είναι. Να τη γριά. Πες φακ. Ρε σταμάτα. Εντάξει, να έρθω πάνω. My beautiful hair. Everyone must be so jealous. Shut up. I'm going to Yes, shut up! Μπορείς να πεις και τα παράθυρα. Αλήθεια. Ναι. Ωραία, ναι, ναι. Είμαι στο γυμναστήριο. Κάνε How come γυμναστήριο. that just finished? Πού είναι? Στο γυμναστήριο πάει. Τι λες? Ναι. Όχι. Τζο, κοίτα τι
Τζο. Τι θέλει αυτός? You rubbish prankster! Πού είναι? Είναι κάτω, μην πας! Α, Φοβάμαι. πάμε στο αμάξι της. Δεν γίνεται να πεις. Γίνεται. Γιατί δεν είναι εδώ? Περίμενε. Πρόσεχε, περίμενα. Child, Όχι, μην πας, χρειάζεται. smarter than you. Ήθελε πιστόλι. Η γριά είναι μέσα στο σπίτι. Φύγε. Θα φύγω. Φύγε, μάλλον. Και κάνω γρήγορα. Οκ, δεν πρέπει να χορυπηδάει και τελείωσε το παιδί. You rubbish prankster! Φύγε. Κάποιος πέθανε. Εμείς καθόμαστε απλά και δεν κάνουμε τίποτα. Σε βρήκε. I will punish you, you little rascals! Να σου σκοτώ. Oh my god, έχει πισίνα και ένα αρκουδάκι, πάμε να το πάρουμε. Φοβάμαι. I will punish you, you little Πού είναι? rascals! Μέσα, από την άλλη μεριά. Πάμε. 1, 2, 3. Εγώ έφυγα. Και εγώ. Μπήκαμε στην πισίνα της. I will make sure you're never bother me again! Τι έγινε? Μπήκα στο τραμπολίνο, ρε. Oh my god. Little child! Έλα, πάμε να πάρουμε και Το τραμπολίνο πάει πολύ. Πάμε να πάρουμε εκείνο που χορυπηδάμε ψηλά. Το τραμπολίνο κάνει πολύ δυνατά. Ναι ρε μπρο. Και μας σκότωσε. Να μπει και γριά έτσι, να μπει. Little rascals! Πού είναι σκοτοπατσά? Εδώ είμαι. Θα μας βρει. Πάρε τέτοιο που χορυπηδάμε ψηλά. Little rascals! Γιαου. Το πατάω. Ωραία. Πάμε. Γρήγορα. Πάμε. Πάμε στη τεράτσα. Όχι, πρέπει να πάμε λίγο μέσα. Γιατί αλλιώς θα χάσουμε. Οκ. Ότι εμείς καθόμαστε όλη μέρα έξω. Πάρε την μπανανόφλουδα. Τι πήρα? How come that cat Και βάλτε την μέσα. Είναι Να εκεί πέσει, να πέσει εκεί. Πού εκεί? Κόλλα, βοήθησε εμένα μαζί μου. Όχι, πάρε και εγώ μπανανόφλουδα. Κάτσε. Θα βάλουμε μία εδώ πέρα. Έλα σου. Περίμενε. What should I wear to the masquerade? Ωραία, ξέβαλα μέσα μία μπανανόφλουδα. Of course, I Θα can τις βάλουμε πάρα πολλές μπανανόφλουδες και λίγο έχει κάνει joint. Το ξέρει και εμένα. Κοίτα, Ραφαέλα. Πήγαινε μέσα, σπάστε στα νεύρα και έλα έξω. Οκ, εδώ πέρα έχει μήλο. Μην το παίρνεις! Γιατί? Θα δηληστηριαστείς. Το πήρα. Απλά μην το τρως. noise. Naughty cat again. Πήρες πολλά, πήρες δύο. Out. Έλα πέσε! I will get you now, cat, and eat you alive. Όχι εγώ. Κόλλα, βοήθεια, με παίρνει κυνήγι. Έλα κάτω. Δεν μπορώ. I will Ella. punish you, you little rascals. Το φουσιώσω το μάμα. Δεν μπορώ να βγω έξω. Never bother me again. Πέθανε. Όχι, δεν πέθανε. Τάτε. Σκατόπατσα. Είναι άσχημη. You are back again. Μη βρίζεις. Sorry. Πάρε λίγο από μέσα. Έπεσε τουλάχιστον. Ναι, 100 φορές. Σε έβαλα τις μπανανόφρουτες. Έλα ρε. Πέσε. Εκείνος έχει το πιστόλι. Έλα ρε, πλήρωσε 100 ευρώ. Το πλάκα, δεν πλήρωσε 100. Πρέπει να σπάσουμε τα νεύρα της βίας. Για φύγε από εκεί. Να φάει τον κόλο μου. Πέθανε. Αλήθεια. Ναι παιδιά, καταφέραμε και αυτό το challenge. Oh my god, ξαναζωγάνε πλέον. Το fuck. Βάλτε μπανανόφρουτες στην πόρτα της να σκοτωθεί 100 φορές. Ουι. Βάλτε καλά. Κοίταξα. Ποιος το παιδί. You rubbish. Νάτι! Πάτε το αμάξι!
Δεν μπορούμε να πάρουμε το μάξι. Να σου ισιάσω το μάμα. Μπείτε μέσα στο σπίτι. Αυτή βάζει τις βόμβες. Πέθανε. Από το στρομβολίνο. Όχι. Βρήκα μπάλα, τι να κάνω. Η ρήξη είναι πάνω της. Ναι. Θα σκοτωθεί. You are back again. Να μπω κι εγώ λίγο μέσα από τις μας που τα ανέβω. Μπες. Stay out of my house, you little Σε brat. άλλους. Λέει να φύγουμε από το σπέριατε. Ναι. Τι καθυστερώ εγώ κάποιος να πάει μέσα. Πού είναι οι μπανάνες. Πού είναι οι μπανάνες. Η γριά πέθανες. Πού? Θα να ζωντανέψει. Έξω από την πόρτα της. Εγώ είμαι έξω από το σπίτι της. Πώς το Μπρο, μιλάει πολύ. Κούλα, έλα έξω να βρεθούμε. Έξω είναι. Όχι, έξω από την πόρτα εκεί που βρεθόμασταν. Oh my god, χρωμήθηξε τόσο ψηλά. Hype. Λοιπόν, ελάτε εδώ στο δέντρο. Ήρθαμε όλοι. Μαζευτείτε όλοι με τη σειρά. Ναι. Λοιπόν, και παιδιά, Κάποιος να πάει να τη φέρει έξω με την μπανανόφλουδα και θα την καθυστερήσω εγώ. όχι, όχι, θα παίξουμε άλλα. Τέλος πάντων, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, τα λέμε. Γιατί παιδιά θέλουμε να παίξουμε κι άλλο. Ναι, Και θα σας πάσει τα νεύρα γιατί θα παίζουμε όλη την ώρα αυτό το παιχνίδι. γι' αυτό ποτέ bye. Είναι πολύ ωραίο.